Μου ήρθε την προηγούμενη εβδομάδα στην εκκλησία ένας αδερφός με μαγιό, όχι σορτσάκι, με μαγιό και μπλούζα παραλίας. Τον κοίταγα, τον ξανακοίταγα από τον άμβονα. Τον κοίταγες από τον άμβονα. Κατέβα από τον άμβονα και δεν ξέρεις πόσο πιο ωραία φαίνεται το outfit όταν είσαι στο ίδιο επίπεδο με τον άλλον και δεν είσαι κάπου αλλού λίγο πιο ψηλά. Είναι καλύτερα. Δες λίγο My Style Rocks. Όλοι στο ίδιο επίπεδο είναι κριτές και contestants. Φιλική συμβουλή, βλέπω πολύ My Style Rocks. Στο τέλος όμως, αδερφοί, Και δεν κρατήθηκα. Και το πρόβλημα το έχει αυτός που φόρεσε μαγιό στην εκκλησία ή εσύ που τον κοίταγες μισή ώρες και δεν έχεις άλλη δουλειά να κάνεις? Δεν κρατήθηκα γιατί αν έρχεται ένας έτσι, θα έρθουν και άλλοι μετά. Σου λέει τον αδερφό τον άφησε, ήρθε με μαγιό. Και μετά θα έρθει και ο άλλος και ο άλλος και ο άλλος. Είναι ορισμένα πράγματα τα οποία πρέπει να ξέρουμε. Μην κουβαλάμε τέτοια πράγματα μέσα στην εκκλησία. πάνε λίγο στο γραφείο και πες «Μπος, συνειδητοποίησα ότι άμα βάλω κάποιον μέσα στην εκκλησία με μαγιό, θα έρθουν κι άλλοι μετά. Θα γυρίσει ο Χριστός και θα πει θα έχουμε κι άλλη πελατεία άμα μπουν μέσα με μαγιό. Σε παρακαλώ, κράτα τη VIP Club Member Card». Έτσι θα σου πει. Δεν θα σου πει ας πούμε άμα αυτός είναι τρόπος να μπουν και άλλοι μέσα, άστους να μπουν μέσα. Όχι, θα σου πει όχι, θα κρατήσει τους λίγους και καλούς, γιατί έτσι ακριβώς γράφει μέσα στην Καινή Διαθήκη. Λέει όχι αγαπάτε αλλήλους, λέει όποιος φοράει κραβάτα και πουκαμισάκι μόνο αυτούς θα βάζεις μέσα. Οι υπόλοιποι, όποιος έχει πάει παραλία θα πάει σπιτάκι να αλλάξει πρώτα και μετά θα έρθει η εκκλησία. Λυπάσαι να ξοδέψεις βενζίνη για τον Χριστό? Εντάξει, τι πάει να πει ο Χριστός ήταν πάνω σε γαϊδουράκι όταν μπήκε μέσα στην Ιερουσαλήμ? Εσύ έχεις την BMW, γιατί φοβάσαι να την ξοδέψεις τη βενζίνη? Οπότε, πώς την πήρες την BMW στην Ελλάδα της κρίσης? Κλέφτη, εκλέφτη. Θες να ζεις έτσι, κάντο στην προσωπική σου ζωή και έχεις να κάνεις με τον Θεό. Μη σε βλέπουν όμως τα αδέλφια. Λέω πολλές φορές και γελάνε μερικοί. Όλο αυτό το 1 λεπτό μήνυμα βίντεο για ένα μαγιό κάποιου που μπήκε στην εκκλησία. Είναι κάποιες φορές στο επάγγελμά μου σαν προφήτησα, δεν με καταλαβαίνετε, γι' αυτό το εξηγώ, που βλέπω κάτι βίντεο στο ίντερνετ και λέω θέλω να πω στον άνθρωπο που μιλάει, το έχεις διαβάσει μέσα στη βίβλο αυτό? Δηλαδή είδες κάποιο παράδειγμα αντίστοιχο? Δηλαδή ο Θεός, ας πούμε, να λέει σε κάποιον μην έρχεσαι με μαγιό στη συναγωγή, στην εκκλησία. Αλλά μερικές φορές είναι τόσο καθυστερημένα κάποια βίντεο που απλά νιώθω την αδυναμία να μην μπορώ καν να ρωτήσω και να αρθρώσω αυτές τις λέξεις. Δηλαδή είναι κάποια βίντεο απερίγραπτα, ειλικρινά, με το τι ασχολείται ο κόσμος. Και αν είσαι εδώ πέρα και λες Όλγα, είναι απαράδεκτη αυτή η συμπεριφορά, υπάρχουν άνθρωποι σε άλλες χώρες οι οποίοι δεν μπορούν καν να πάνε εκκλησία, γιατί αν πάνε θα τους σκοτώσουν γι' αυτό. Δεν θα σε πάω σε άλλα παραδείγματα τύπου υπάρχουν άνθρωποι που είναι σε άλλα δόγματα και έχουν πιο πολύ χριστιανισμό μέσα από σένα, γιατί αυτό ειλικρινά δεν θα μπορούσε ο τύπος στο βίντεο να το καταλάβει που λέω. Απλά θα σε πάω στο πολύ δίπλα για να το πιάσεις. Να βλέπεις ανθρώπους σε άλλες χώρες, δηλαδή ας πούμε στην Κίνα. Υπάρχουν άνθρωποι που κλαίνε όταν πιάνουν στα χέρια τους βίβλο γιατί δεν μπορούν να την πιάσουν, γιατί υπάρχει στιγματισμός. Και υπάρχουν πολλοί Κινέζοι που λένε δεν ισχύει αυτό, ενώ ισχύει γιατί υπάρχουν βίντεο. Αυτό σου λέω, άμα το ψάξεις αυτό που σου λέω. Υπάρχουν άνθρωποι σε χώρες όπως το Πακιστάν που τις κρύβουν τις βίβλους, γιατί άμα τις δούνε οι αρχές ή κάποιος άλλος κινδυνεύουν από φυλακισμό μέχρι μαστίγωμα, μέχρι ό,τι γουστάρεις. Υπάρχουν άλλοι άνθρωποι σε άλλες χώρες που άμα γίνουν χριστιανοί πρέπει να φύγουν και να αλλάξουν όνομα γιατί υπάρχει σαρία ή οτιδήποτε άλλο. Υπάρχουν χώρες που άνθρωποι είναι σε καλτ χριστιανισμού και άμα δεν ξέρεις τι είναι αυτό, κάνε μια χάρη στον εαυτό σου και μην το ψάξεις καλύτερα, και πιστεύουν στο Χριστό με τελείως λάθος τρόπο, γλιτώνουν, γίνονται θέμα στις ειδήσεις
και μετά παλεύουν με τον εαυτό τους και την πίστη τους και τα PTSD που μαζεύουν από αυτούς τους ανθρώπους. Και βλέπεις τον άλλον στον πρώτο κόσμο, στην κυριολεξία, και ας έχει κρίση η Ελλάδα. Άκουσε λίγο σοβαρά κάποια πράγματα. Συνήθως κάνω αστεία βίντεο, αλλά αυτό εδώ είναι λίγο σοβαρό πέρα από την πλάκα. Βλέπεις έναν άνθρωπο στον πρώτο κόσμο να βγαίνει και να λέει ότι το πρόβλημα είναι ότι ήρθε ο άλλος με μαγιό στην εκκλησία και αντί να πει δόξα τον Κύριο, ο άνθρωπος αυτός μπορεί να κάνει μπάνιο στη θάλασσα, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που δεν μπορούν, όπως ας πούμε στις μουσουλμανικές χώρες οι γυναίκες πρέπει να φοράνε μπούρκα για να πάνε στη θάλασσα, ας πούμε, ή άμα είναι καν στη θάλασσα συνόδευτες πρέπει να τις μαστιγώσουν, και αν σου φαίνονται παράλογα όλα αυτά που σου λέω, ναι, γίνονται στον κόσμο, γι' αυτό ακριβώς τα λέω. Και βλέπεις τον άλλον να λέει από τον άμβο, να λες και είναι Θεός, μην έρθεις με το μαγιό στην εκκλησία. Εκτιμάς καθόλου ότι έρχεται στην εκκλησία καταρχάς? Και όταν λέω αν έρχεται στην εκκλησία, σου βάζω όλες τις κατηγορίες τις υπόλοιπες, τις τρελές που ανέφερα. Δηλαδή ο Χριστός δεν θα πει χαίρομαι που ήρθες παιδί μου στην εκκλησία και έστω και ας φόραγες μαγιό. Δηλαδή στη λίστα είναι ο Χριστός, ο κουδουνάρης. Ειλικρινά προσπαθώ να τα κάνω αυτά τα βίντεο αστεία για τον κόσμο, αλλά ώρες δεν αντέχω ούτε εγώ. Δηλαδή σοβαρευτείτε λιγάκι. Δηλαδή τι είναι αυτό? Δηλαδή σοβαρά τώρα βγήκες από τον άμβονα και λες θα πω ο άλλος να μην μπαίνει με μαγιό στην εκκλησία, γιατί έτσι? Δηλαδή προτιμάς ας πούμε η γυναίκα στη Σαουδική Αραβία που πάει στη θάλασσα με την μπούρκα και με τον αδερφό της ή με τον άντρα της, ότι αυτό είναι το φυσιολογικό και αυτό θα ήθελε ο κύριος Ζούρα, να γίνουμε όλοι μουσουλμάνοι τότε, γιατί δεν είμαστε μουσουλμάνοι? Ειλικρινά, σοβαρευτείτε λιγάκι και μαζευτείτε. Και αν το πρόβλημά σου αυτή τη στιγμή, αν με δεις, είναι ότι έχω σκουλαρίκι στο χείλος και ροζ μαλλιά, μάλλον να σταματήσεις να ασχολείσαι με το τι κάνουν οι άλλοι τόσο πολύ. Εγώ αυτό θα έλεγα. Γιατί άμα λες τον κοιτάω και είσαι στον άμβονα και δεν τρέπεσαι να πεις ότι ήμουνα στον άμβονα και κοίταγα έναν άλλον τι έκανε για μισή ώρα, μάλλον το πρόβλημα το έχεις εσύ. Εγώ αυτό θέλω να πω. Δηλαδή, όταν ήσουν στον άμβονα και σχολιώσουν μισή ώρα με το τι κάνει ο αδερφός σου, δεν κήρυτες για τον Χριστό εκείνη την ώρα που τον έβλεπες? Εγώ αυτή είναι η απορία μου. Δηλαδή όλη αυτή την ώρα που τον κοίταξες πόσο ήτανε? 10 δευτερόλεπτα, 20 λεπτά, πόσο ήτανε? Όση ώρα και να ήτανε, με τι ασχολιώσουν εκείνα τα λεπτά που μίλαγες, που έβλεπες τον αδερφό σου? Ασχολιώσουν με το τι φόραγε εκείνος? Δεν κήρυτες κάτι από το Ευαγγέλιο ή από την Τωρά ή από όπου κήρυτες εκείνη την ώρα? Δηλαδή ασχολιώσουν με τον άλλον και έχει πρόβλημα ο άλλος. Αμαρτία που είναι ετεροαμαρτία, πρώτη φορά την ακούω. Δεν την έχω ξανακούσει και δεν την έχω ξαναδιαβάσει σε κανένα ιερό κείμενο, από την αλήθεια. Για σκεφτείτε τώρα να έρθω Κυριακή εγώ, ας πούμε, με ένα καυτό σοτσάκι μέχρι επάνω και να σας κάνω κοινωνία εδώ πέρα. Τι θα τρελάθηκε ο αδερφός, δεν είναι τα καλά του. Τι έκανε αυτός τώρα? Ή να έρθω χωρίς γραβάτα, χωρίς αυτό, με ξεκουμπωμένα πουκάμισα εδώ πέρα, ας πούμε, και πώς θα φανεί αυτό το πράγμα? Πρέπει λοιπόν να καταλαβαίνουμε, αγαπητοί αδελφοί, το κάνουμε μόνο για τον εαυτό μας, το κάνουμε και για τους άλλους. Πες το ρε brother, το κάνεις για την κοινωνία. Μη τυχόν και σε δει κανένας Ορθόδοξος στο δρόμο ή μέσα στην εκκλησία, άμα έρθει κανένας Ορθόδοξος, γιατί έλα τώρα, καμόν που είσαι Πεντηκοστιανός, λες άμα βγει έξω αυτός θα δει ο Ορθόδοξος ότι είμαστε με το μαγιό μέσα. Και λες άμα μας δει ο Ορθόδοξος δεν μας ξεπλύνει το Νιαγάρας, μετά και ο Νείλος και όλοι οι ποταμοί του κόσμου μαζί. Αυτό είναι το πρόβλημά σου. Πώς θα πει η κοινωνία τι έκανε ο άλλος μέσα? Δεν είναι για τον Κύριο, ξεκάθαρα, έτσι. Ούτε για τον Σατανά, για κανέναν από τους δυο δεν είναι. Υποκρισία.gr. Next. Όχι φανταστικά πράγματα. Να αγοράσω, κύριε κεράσια, ή να πάρω μπανάνες. Να φτιάξω σήμερα φασολάδα ή να κάνω ένα γιουβέτσι. Τέτοια πράγματα. Αυτά είναι... Και μην γελάτε, γιατί μερικοί χριστιανοί τα έχω ακούσει και τα έχω ακούσει, έχω θαυμάσει. Για πες μας να θαυμάσουμε κι εμείς. Ρωτάω τον Κύριο, λέει, για όλα. Πάω στην αγορά και βλέπω αυτά εκεί πέρα. Κύριε, τι να πάρω, κεράσια σήμερα ή να πάρω... Θες να σου πω κι εγώ κάτι που άκουσα από ένα χριστιανό τις προάλλες? Ήταν το προηγούμενο σου βίντεο που είπες ότι ο Χριστός θα έχει πρόβλημα μα πάω με τον μπικίνι μου στην εκκλησία. Δηλαδή να μην πω στο Χριστό
για τα κεράσια και τις μπανάνες μου, αλλά για το ότι είδα εγώ έναν άλλον αδερφό με μπικίνι, αυτό να του το πω και θα τα ακούσει ο Χριστός. Δεν έχεις μάθει το Ευαγγέλιο ότι ο Χριστός πέθανε για τους ανθρώπους που ήρθαν στην εκκλησία με μπικίνι? Δηλαδή το γράφει ξεκάθαρα αυτό μέσα, ότι είναι σοβαρός λόγος αυτός, δηλαδή γι' αυτό πέθανε ο Χριστός. Ο Χριστός πήγε στο Σταυρό για το ότι εγώ θα έβαφα το μαλλί μου ροζ και θα έβαζα σκουλαρίκι στο χείλος και θα έμπαινα με το μαγιό μέσα στην εκκλησία και θα έβγαινες εσύ να το πεις στον άμβονα ότι είναι σοβαρή αμαρτία αυτή, αλλά κατά τα άλλα έχει πρόβλημα η άλλη αδερφή, η οποία λέει για τις μπανάνες και τα κεράσια στον Κύριο. Να κάνω μια ερώτηση, σαν ποιμένας που δεν είσαι, sorry, το ξέρω, έπρεπε κάποιος να στο πει όλο αυτόν τον καιρό που κηρύττεις, αλλά θα σου το πω εγώ, δεν είσαι επιμένας. Δεν ξέρω από ποια μάντρα ξεκαρφάλωσες και μπήκες μέσα στο χωράφι και στο κοπάδι και κηρύττεις και έχεις αυτή τη ράβδο της Αιγύπτου που τη λέει μέσα βίβλος, αλλά κήρυκας δεν είσαι, στο λέω ξεκάθαρα. Δηλαδή άμα βρεις τη συμπεριφορά σου κάπου μέσα στο Ευαγγέλιο ή μέσα στους προφήτες της Παλαιάς Διαθήκης, έλα να μου το πεις λιγάκι, γιατί δεν το έχω ξαναζητήσει αυτό το πράγμα. Δηλαδή θέλεις να μου πεις τώρα ότι όταν ο Χριστός πέθανε για να κάθεσαι εσύ να λες ότι ο άλλος μπήκε μέσα στην εκκλησία με τον μπικίνι και μετά στο ακριβώς επόμενο βίντεο να λες ότι η αδερφή είπε για τα κεράσια και τις μπανάνες στον Κύριο και το θεωρείς αυτό ότι είναι ασόβαρος ο λόγος για τις μπανάνες και τα κεράσια, αλλά είναι σοβαρός λόγος για τα μπικίνι. Μια ερώτηση να κάνω, όπως έλεγα. Πότε σκοπεύεις να ασχοληθείς με το δικό σου το Μάρι και τη δικιά σου καμπουρίτσα? Γιατί ασχολείσαι πάρα πολύ με το τι κάνουν οι άλλοι. Πέρασες, όπως είπες, ο ίδιος τον κοίταξε και στον άλλο που ήρθε με το μπικίνι. Τώρα κάθεσαι και λες ότι η ατάδε αδερφή είπε για τα κεράσια και τις μπανάνες στον Κύριο. Πότε ασχολείσαι με τα δικά σου τα θέματα? Γιατί από ό,τι βλέπω γενικά ανεβαίνεις στον άμβονα για να κάνεις κουτσομπολιό και να δεις τα άπλυτα του καθένα και στην κυριολεξία. Τα άπλυτα του καθένα, κοιτάς στην απλόστρα του άλλου τι έχει βάλει να στεγνώνει και άμα δεν έχει ρούχα ότι ήρθε στην εκκλησία με τον μπικίνι, ας πούμε. Δηλαδή τι φάση, ειλικρινά, δηλαδή όταν κάνεις ομιλία και λες πούμε, θα πω αυτή τη μαλακία και τη λες, δηλαδή το σκέφτεσαι ότι μπορεί κάποιος να σε ακούσει και να δει ότι λες μαλακίες? Το έχεις σκεφτεί ποτέ έτσι σαν ενδεχόμενο ότι μπορεί κάποιος να πει, αφού δεν μπορώ να μιλάω για μπανάνες και κεράσια στον πατέρα μου, δηλαδή τι συζητάμε τώρα, δηλαδή να διεκδικήσω το δικαίωμά μου να λέω στον πατέρα μου ότι θέλω να φάω μπανάνες και κεράσια και τι επιτρέπει το πορτοφόλι μου να αγοράσω και αν με αφήνει να πάρω και τα δύο και αν θα με βοηθήσει οικονομικά να έχω και τα δύο στο σπίτι, γιατί μπορεί ας πούμε να μην έχω τόσα χρήματα στην κυριολεξία. Μιλάμε τώρα για την Ελλάδα της κρίσης και το λέω από εμπειρία αυτό, γιατί έχω φτάσει σε αυτό το αδιέξοδο οικονομικά, προσωπικά, και ναι, κάνεις τέτοιες ερωτήσεις στον Κύριο. Εγώ δεν τρέπομαι να πω ότι το κάνω συνέχεια. Εγώ δεν τον λέω καν Κύριο τον πατέρα μου. Τον πατέρα μου τον λέω πατέρα, ξεκάθαρα, μπαμπά και πατέρα, και ξέρω ότι εδώ θα βγάλουν καντήλες μερικοί. Μπαμπά λέω και το διάβολο, αλλά αυτό είναι άλλο θέμα και δεν σε αφορά. Άμα σε αφορά, κάποιο πρόβλημα έχεις εσύ προσωπικά, αλλά το ότι πρέπει να διεκδικήσω, ότι θα λέω στο Χριστό ότι θέλω να πάρω μπανάνες και κεράσια και θα μου έρθει ο άλλος και θα μου κουνήσει δάχτυλο, δηλαδή το αδέρφι τώρα σκέψου να μου πει εμένα μη μιλάς έτσι στον πατέρα μας. Εσύ θα μου δώσεις την κληρονομιά, αγόρι μου γλυκό? Εσύ θα μου δώσεις το μερτικό μου από την κληρονομιά του πατέρα μου? Όχι. Οπότε γιατί μου λες πώς θα του μιλήσω? Πότε σκοπεύεις να ασχοληθείς με τα δικά σου θεματάκια? Δεν έχεις να ασχοληθείς με τίποτα άλλο δικό σου, δηλαδή κάποια αμαρτία, κάποια κρυφή αμαρτία, γιατί από φανερές από ό,τι βλέπω έχεις αρκετές. Καταλαλείς τον κόσμο, ας πούμε. Αυτό είναι χοντρό πρόβλημα. Ψευδοπροφητεύεις γιατί είσαι στον άμβονα και λες πράγματα που ο Κύριος δεν σου είπε να πεις. Βγάζεις αμαρτίες από το κεφάλι σου που δεν υπάρχουν μέσα στο Ευαγγέλιο. Αυτά ξέρεις πόσο σοβαρά αμαρτήματα είναι για κάποιον που κηρύττει? Τα μισά από αυτά φέρνανε λιθοβολισμό σαν τιμωρία στην Παλαιά Διαθήκη. For your info. Δεν λέω κάτι κακό, απλά την αλήθεια λέω. Γιατί αυτή τη δουλειά που δεν κάνεις εσύ σωστά, κάποιος πρέπει να την κάνει σωστά και αυτός είμαι εγώ. Πάρε άνθρωπέ μου αυτό που θέλεις στο Χριστό, ρωτήστε να πάρεις. Τι είσαι, σχιζοφρενής? Από άθεο περίμενα να μου πει ότι είμαι σχιζοφρενής αν ρωτάω το διάβολο και τον Χριστό αν θα πάρω κεράσια και μπανάνες, αλλά από χριστιανό
και δει πεντηκοστιανό, γιατί άμα ρώταγα και κανέναν Ορθόδοξο, από τον Ορθόδοξο περιμένω να με πει σχιζοφρενή, γιατί αυτοί δεν μιλάνε και καθόλου με κανέναν από τους δύο. Ενώ εσείς που μιλάτε, υποτίθεται, και λέτε όλη την ώρα γλωσσολαλείτε και προφητεύετε και άκουσα τον Κύριο και ο Κύριος είπε, δηλαδή που το ομολογείτε, να λέτε είσαι σχιζοφρενής άμα πεις για κεράσια και μπανάνες. Δηλαδή η σχιζοφρένεια ακριβώς που είναι? Η σχιζοφρένεια στο λεξικό είναι όταν ακούς φωνές, όχι όταν μιλάς εσύ σε κάποιον. Δηλαδή τώρα εσύ που μιλάς στον άμβονα και δεν σου απαντάει κανείς, είσαι σχιζοφρενής? Εντάξει, δεν απέχει και πολύ από την πραγματικότητα με αυτά που ακούω από το στόμα σου, αλλά είναι και αυτό μια σκέψη. Αυτά πράγματα δεν είναι σωστά, δεν στέκουν αυτά. Δηλαδή μειώνουμε τη δόξα του Θεού. Τον Θεό θα τον ρωτάμε για σοβαρά πράγματα. Όχι για τέτοια πράγματα. Για σοβαρά πράγματα, πράγματα τα οποία αφορούν τη ζωή μας, το μέλλον μας, τα παιδιά μας, την πνευματική μας κατάσταση, τη ζωή μας. Θα ρωτάμε τον Κύριο, Κύριε, τι να κάνω σε αυτή την... Προς επιμόρφωση, εγώ προσωπικά έχω πει στο Θεό για τις κούκλες μου, ποιες θέλω να αγοράσω και ποιες όχι, γιατί δεν είχα το budget και τις ήθελα πραγματικά. Όταν λες είσαι σχιζοφρενής γιατί είπες στο Θεό για τις μπανάνες και τα κεράσια, μπορεί να υπάρχει σοβαρός οικονομικός λόγος στο σπίτι και να αγγίζεις κάτι πάρα πολύ ευαίσθητο για ανθρώπους, και ο λόγος που εξοργίζομαι και το κάνω θέμα είναι γιατί μπορεί αυτός που το έκανε να σε ακούσει και να πάει σπίτι του και να κλαίει γιατί εσύ τον σκανδάλισες ότι έκανε μεγάλη αμαρτία μπροστά στον Κύριο και ο Κύριος δεν σου έχει μιλήσει. Και το θέμα είναι ότι μπορεί να έχει αυτό που έλεγα, ένα σοβαρό οικονομικό πρόβλημα και να μην χωράει η τσέπη του να τα πάρει και τα δύο και να λέει εγώ τα θέλω, θα με βοηθήσεις Θεέ μου να τα πάρω? Και ο Θεός φυσικά, άμα μου πεις όμως, λέει μέσα ότι μη μεριμνάτε, ναι, είμαστε άνθρωποι και ο Θεός το καταλαβαίνει αυτό, αλλά δεν είναι καν το θέμα αυτό. Ο Θεός είναι πατέρας μας. Άμα δεν πω στον πατέρα μου τι θέλω να αγοράσω, σε ποιον θα το πω? Σε εσένα? Πες το ότι είναι αυτό το προβληματάκι σου, ότι δεν ήρθε η αδερφή να το πει σε εσένα την αγοράσεις και το είπε στον πατέρα της στο Θεό και σου παίρνει την πελατεία ο Θεός, γιατί εσείς οι ποιμένες αυτό κάνετε. Βλέπετε το Θεό σαν αντίζηλο, ότι σας παίρνει την πελατεία όταν ο κόσμος πηγαίνει σε εκείνον και δεν πηγαίνει σε εσάς. Πες ότι είναι αυτό το πρόβλημά σου τώρα και άσε τα υπόλοιπα. Αλλά ξαναλέω για όλους τους υπόλοιπους, όταν εγώ το έκανα αυτό είχα σοβαρό οικονομικό πρόβλημα και ήταν ακριβές οι κούγκλες, ήταν συλλεκτικές εκδόσεις και δεν μπορούσα να τις αγοράσω και τις δύο. Και άμα μου πεις δεν είναι σοβαρός λόγος δεν είναι δηλαδή να μείνω στο δρόμο ή να μην έχω να φάω. Δεν εννοώ αυτό όταν λέω σοβαρός οικονομικός λόγος. Λέω να υπάρχει κάτι που να το θες και να μην μπορείς να το αγοράσεις. Και εγώ δεν μπορούσα να τις αγοράσω και τις δύο τις κούκλες τις συγκεκριμένες. Τελικά τις βρήκα και τις δύο. Φυσικά δεν τις έχω πληρώσει cash, τις έχω πληρώσει με δανεικά από τράπεζες, πιστωτικές κάρτες εννοώ, το οποίο δεν θα μπορούσα κανονικά να το κάνω, γι' αυτό λέω υπάρχει οικονομικός λόγος. Οι κούκλες ήταν συλλεκτικές Barbie και όταν ζήτησα βοήθεια σχεδόν αμέσως ήρθε η απάντηση. Αυτό που θέλω να πω είναι όχι μόνο βοηθάει ο Θεός, από εμπειρία μπορώ να πω ότι απαντάει και στην ίδια στιγμή. Αυτό προσπαθώ να πω. Δηλαδή τον νοιάζει και τον παρανοιάζει. Αν εσένα δεν σε νοιάζει και θεωρείς ότι τον Θεό δεν τον νοιάζει, chances are δεν ξέρεις τον Κύριο και κηρύττεις κάτι που δεν σου έχει πει να κηρύξεις. Και όπως έλεγα πριν, η Παλαιά Διαθήκη έλεγε για λιθοβολισμούς και για πολύ ωραίες άλλες ποινές που μου αρέσουν προσωπικά και αναρωτιέμαι γιατί τις έχουμε ακυρώσει. Κι ας είμαστε στην Καινή Διαθήκη, δεν πειράζει. Εσείς εδώ πέρα βάζετε νόμο, ξέρω εγώ, και μιλάτε για τον νόμο του Μωυσή και δεν τα λέει καν ο νόμος του Μωυσή αυτά τα πράγματα. Γιατί να βγάλουμε και τον λιθοβολισμό, να μπορούμε να πετάμε και καμιά πετρούλα, να μην τις πετάμε όλες στην παραλία όταν πηγαίνουμε στην παραλία και μετά πάμε στην εκκλησία, να παίρνουμε και καμιά πετρούλα από την εκκλησία όπως φοράμε το μαγιό, να μπαίνουμε μέσα στην εκκλησία, να την πετάμε στο κεφάλι σας. Ποιο είναι το πρόβλημα? Καλή σας μέρα. Είμαι η Χελγκούλα και μόλις τελείωσα. Καλή σας ημέρα.